Ίσως από εσάς, λόγω του ότι πάντα οι γυναίκες προηγούνται, κύριε Δελγιώργη. Εννοείται, δεν το είναι συζητάμε. και η επικεφαλής του ψηφοδελτίου. Να ξεκινήσω από εσάς. 2 μέρες πριν από τις εκλογές, Παρασκευή σήμερα, την Κυριακή ο κόσμος ψηφίζει. Τελευταία ημέρα που κάνετε και τις προεκλογικές σας συναντήσεις, ομιλίες και παρουσιάσεις. Γιατί ο κόσμος να ψηφίσει τελικά ανεξάρτητους Έλληνες την Κυριακή και κυρίως οι αναποφάσιστοι? Γιατί αυτοί που είναι να ψηφίσουν ανεξάρτητους Έλληνες θα ψηφίσουν, δεν χρειάζονται λόγο. Αλλά γιατί οι υπόλοιποι που δεν έχουν αποφασίσει ακόμα να ψηφίσουν ανεξάρτητους Έλληνες? Αυτοί οι υπόλοιποι που είναι και πάρα πολλοί, υπάρχει έντονος προβληματισμός όχι μόνο στην τοπική κοινωνία αλλά και ευρύτερα στη χώρα, να ψηφίσουν ανεξάρτητους Έλληνες, γιατί πραγματικά είμαστε το αναγκαίο καλό, είμαστε η εγγυήτρια δύναμη. Αποδείξαμε στους μήνες αυτής της συγκυβέρνησης ότι μπορούμε να κάνουμε πράξη την εθνική συμφιλίωση, ότι για το καλό της χώρας μπορούμε εμείς οι ίδιοι να θυσιάσουμε ακόμα και το ίδιο το κίνημά μας, ότι ο μεγάλος μας στόχος, η μεγάλη μας επιδίωξη είναι το καλό της πατρίδας, η έξοδος της χώρας από την κρίση, και έχουμε τη δύναμη, έχουμε τα στελέχη, έχουμε όλες τις ευκαιρίες που μας δίνονται για να μπορέσουμε να καταφέρουμε κάτι τέτοιο. Κύριε Δελγιώργη, αν τελικά καταφέρει το κόμμα σας, οι Ανεξάρτητες Έλληνες, αν καταφέρουν να είναι η τρίτη δύναμη σε αυτές τις εκλογές, πέρα από το ΣΥΡΙΖΑ που έχετε πει ότι θα συνεργαστείτε με κάποιον άλλον αν αυτός βγει πρώτο κόμμα? Αυτά νομίζω, κυρία Αδάμου, τα έχει ξεκαθαρίσει και ο πρόεδρος μας. Δεν υπάρχει περίπτωση συνεργασίας με άλλα κόμματα, γιατί θεωρούμε εκπροσωπούν το παλιό. Εμείς με το παλιό δεν υπάρχει περίπτωση να συνεργαστούμε, και από εκεί και πέρα ευελπιστούμε και είναι και πεποίθησή μας να βγει πρώτο κόμμα ο ΣΥΡΙΖΑ, για να μπορέσουμε και εμείς να συνεχίσουμε το έργο το οποίο έχουμε αφήσει πίσω. Έχουμε πολλά κενά ακόμα να καλύψουμε, οπότε περιμένουμε την Κυριακή και με τη βοήθεια πάντα του κόσμου να τελειώσουμε με το παλιό, να τελειώσουμε με τη διαφθορά, μια και τα προηγούμενα τα είπε η φίλη μου η Κατερίνα και στην υποψήφιά μου, και από εκεί και πέρα να συνεχίσουμε να φέρουμε την Ελλάδα εκεί που πραγματικά της αξίζει να είναι, στην κορυφή της Ευρώπης. Πώς μπορούμε να φέρουμε την Ελλάδα, κυρία Σταύρου, στην κορυφή της Ευρώπης? Πώς μπορούμε να φέρουμε την Ελλάδα έξω από αυτήν τη δύσκολη κατάσταση στην οποία διανύουμε και θα διανύσουμε και το επόμενο διάστημα, γιατί και τα μέτρα με το τρίτο μνημόνιο είναι και αυτά λίγο δύσκολα, έως πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση. Είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα. Ναι, η Ελλάδα είναι αυτό που λέω εγώ, το εξοχικό του Θεού. Είμαστε γεωστρατηγικά σε ένα πάρα πολύ σημαντικό σημείο. Μπορεί η Ελλάδα να παράγει οτιδήποτε θελήσει. Αυτό που χρειάζεται η Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι μια ισχυρή εντολή σε μια κυβέρνηση με καθαρούς ανθρώπους, με ανθρώπους που θα προτάξουν το συμφέρον της πατρίδας πάνω απ' όλα, που θα χαράξουν μια σταθερή πολιτική, μια σταθερή στρατηγική στους κέριους τομείς, που θα φέρουν ένα σταθερό φορολογικό σύστημα, που θα φέρουν μια αναπτυξιακή πορεία στον αγροτικό τομέα, που θα δώσουν κίνητα στους αγρότες να ξαναπιάσουν στα χέρια τους τη γη, να παράγουν υπεραξία από τη γη τους, και όταν συμβεί αυτό να είστε σίγουροι ότι θα δούμε το φως στο τούνελ και θα δούμε τη χώρα μας να είναι πραγματικά, όπως είπε και ο κύριος Δελγιώργης, στο σημείο που της αξίζει, στη θέση που της αξίζει, και της αξίζουν της Ελλάδας μας τα καλύτερα. Πώς μπορεί όμως να γίνει αυτό? Ποιες είναι οι προτάσεις? Οι προτάσεις είναι ένα σταθερό φορολογικό σύστημα, η αναπτυξιακή πορεία της χώρας, ένα σύστημα ένα σταθερό σύστημα στην αγροτική πολιτική, να μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε το πακέτο Juncker που θα έρθει και να πάει πραγματικά όλο στην ανάπτυξη, να παταχθεί η φοροδιαφυγή, να παταχθεί η διαπλοκή, και όταν υπάρχει ένας κρατικός μηχανισμός που λειτουργεί σωστά, μπορούμε να βγούμε και από την κρίση.
Κύριε Δελγιώργη, εσείς είστε ένας άνθρωπος εργαζόμενος στον χώρο της ΔΕΗ, άνθρωπος ο οποίος συνδικαλίστηκε για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι εργαζόμενοι. Το θέμα της ΔΕΗ θα απασχολήσει και στο μέλλον, όπως απασχολήσει και στο παρελθόν. Τα γνωρίζετε εκ των έσω, τα γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Ποια είναι η θέση σας για την μικρή ΔΕΗ? Γιατί στο τρίτο μνημόνιο, σύμφωνα με τα όσα έχουμε διαβάσει, φαίνεται ότι υπάρχει διάθεση για πώληση της ΔΕΗ, ενός τμήματος της ΔΕΗ, κάτι βέβαια που έχουν διαψεύσει ότι θα τηρηθεί αυτό το μέτρο, θα προσπαθήσουν να βρουν άλλα ισοδύναμα μέτρα, αλλά αν υπάρχει η πρόθεση αυτή και μπει βέτο, όπως μπήκε σε άλλα πολλά, ότι πρέπει να γίνει αυτό, ποια είναι η δικιά σας η θέση ως ανεξάρτητοι Έλληνες, τι θα κάνετε γι' αυτό, γιατί πραγματικά καίει και αφορά την περιοχή και το γνωρίζετε, γιατί και εσείς ο ίδιος προέρχεστε από αυτούς τους κόλπους και γνωρίζετε τα προβλήματα και σας το λένε και συνάδελφοί σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πάσα, καταρχήν, να το πούμε έτσι στην λαϊκή έκφραση. Λοιπόν, να συνεχίσω και λίγο σε αυτό που είπε και η Κατερίνα. Για να γίνουν όλα αυτά, εμείς πρέπει να αποκτήσουμε καταρχήν την εθνική μας κυριαρχία. Και με την καινούρια συμφωνία την έχουμε αποκτήσει. Οι προηγούμενες συμφωνίες ήταν στο αγγλικό δίκαιο με όλες αυτές τις συνέπειες οι οποίες υπάρχουν εκεί μέσα. Συνεχίζω στην ερώτηση που μου κάνετε. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι το νομοσχέδιο της μικρής ΔΕΗ το έφερε η προηγούμενη κυβέρνηση. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι το νομοσχέδιο, μάλλον η προπροηγούμενη κυβέρνηση με τον κύριο Παπακοσταντίνου. Και νομίζω έχουμε πει και έχουμε κάνει άπειρες συζητήσεις πάνω σε αυτό το θέμα. Εγώ θα πω κάτι στους συμπολίτες μου. Ας μας πούνε, και το γνωρίζουν όλοι βασικά, τι περιελάμβανε η μικρή ΔΕΗ. Μόνο το νομό Φλόρινας. Γιατί? Ήταν τα μεγάλα ερωτήματα που βάζαμε τότε. Περιλάμβανε δηλαδή, στην ουσία ξεπουλούσαν όλον τον ορυκτό, το έμψυχο υλικό και τα πάγια της ΔΕΗ μόνο του νομού Φλόρινας. Σήμερα τι λέει η καινούργια συμφωνία? Λέμε πάμε σε μια συμφωνία 50% της παραγόμενης ηλεκτρικής ενέργειας να παράγεται από ιδιώτες και το 50% των πελατών της επιχείρησης αυτής να δοθούν σε ιδιώτες. Αυτά λέει η συμφωνία. Από εκεί και πέρα, εμείς πιστεύουμε, και την πώληση να αναφέρουμε και του ΑΔΜΙΕ, εμείς πιστεύουμε ότι αυτή η συμφωνία δεν θα περπατήσει. Και να σας πω και κάτι άλλο, στο ενδεχόμενο που περπατήσει, ποια ήταν η παλιά στάση? Ήταν η μικρή ΔΕΗ. Ας απλώσουμε και λίγο τώρα περισσότερο το ζήτημα αυτό του 50-50 σε όλη την Ελλάδα, για να ζοριστεί και όλη η Ελλάδα πλέον, όχι μόνο η Φλόρινα, γιατί εδώ ξέρετε, όταν εμείς φωνάζαμε για τη μικρή ΔΕΗ, κάτω το αθηνοκεντρικό κράτος έλεγε άλλα πράγματα. Δεν τους ενδιέφερε. Αυτή είναι η αλήθεια και πρέπει να τη λέμε στον κόσμο και στους συμπολίτες μας. Σήμερα όμως, έτσι όπως είναι η συμφωνία, περιλαμβάνει όλη την Ελλάδα. Και καταλαβαίνετε, όταν περιλαμβάνει όλη την Ελλάδα, το σύνολο δηλαδή της επιχείρησης, εκεί τα πράγματα θα είναι διαφορετικά. Οι πιέσεις, αυτό θέλω να πω στην ουσία, οι πιέσεις επειδή θα περιλαμβάνει όλη την Ελλάδα θα είναι τελείως διαφορετικές και πιστεύω στο τέλος ότι τα ισοδύναμα θα βρεθούν. Που υπάρχουν πολλές προτάσεις, τις οποίες γνωρίζουμε, το γνωρίζει και το κίνημά μας και οι άνθρωποι που ασχολούνται με αυτό. Πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουμε από τη μεγάλη φοροδιαφυγή, όπως απάντησε και είπε η Κατερίνα. Ποια είναι η μεγαλύτερη φορολογική απάτη σήμερα, μια που μιλάμε και για τα δεδομένα της περιοχής μας? Ποια μεγάλη εταιρεία έχει τη μεγαλύτερη φορολογική απάτη? Γιατί εγώ θα μιλήσω με ονόματα, δεν φοβάμαι να μιλάω. Ο Μπόμπολας. Αυτός είναι ο μεγάλος φοροφυγάς. Έχουμε ισοδύναμα από αυτή την ιστορία και μπορούμε να τα βρούμε. Και όχι μόνο. Σας αναφέρω γιατί εδώ δραστηριοποιούνται κάποιοι άνθρωποι και κάποιες εταιρείες, γι' αυτό το λόγο τα αναφέρω. Υπάρχουν πολλά ζητήματα που μπορούμε να δούμε, υπάρχουν πολλά ζητήματα που μπορούμε να τα βάλουμε στο τραπέζι και να βρούμε τα ισοδύναμα για να μπορέσουμε έτσι να απορρίψουμε στην ουσία αυτό το νομοσχέδιο και αυτή τη συμφωνία. Εγώ πιστεύω στο τέλος εμείς θα βγούμε νικητές.
Εμείς πάντως ευχόμαστε να δοθεί λύση σε αυτό το θέμα, γιατί πραγματικά προβληματίζει και ταλανίζει τους εργαζόμενους, όπως και προβληματίζει και το θέμα των ορυχείων. Είχαμε πρόσφατα και τον πρόεδρο εδώ της ΔΕΗ, ο οποίος είπε ότι για να ανοίξουν τα ορυχεία πρέπει πρώτα να πάρουν την άδεια για το διοξείδιο του άνθρακα. Είναι ένα μεγάλο ζήτημα αυτό. Πολύ μεγάλο ζήτημα, ναι. Είναι ένα θέμα. Πώς μπορούμε όμως να το επιτύχουμε αυτό? Αν δεν την πάρουμε την άδεια αυτή, ως χώρα, ως ΔΕΗ, αν δεν την πάρει, δεν υπάρχει περίπτωση να ανοίξουμε. Το γνωρίζουμε πολύ καλά αυτό. Το γνωρίζετε και επειδή κάναμε και εμείς σαν συνδικαλιστικοί. Έχουμε πρόβλημα ήδη στη τροφοδοσία του ΑΕΣ Μελίτης. Θα σας το πω. Να μην επικεντρωθούμε, γιατί θέλω να μιλήσει και η Κατερίνα λίγο. Τέλος πάντων, αφού μου κάνει την ερώτηση να απαντήσω. Αλλά επειδή εσείς γνωρίζετε περισσότερα τα θέματα, τα θέματα της ενέργειας, νομίζω είναι ο καθήλυνα αρμόδιος ο Χρήστος για να απαντήσει. Λοιπόν, το θέμα του καυσαερίου βασικά είναι από τα σημαντικότερα. Στη συνάντηση που κάναμε εμείς σαν συνδικαλιστικά στελέχη στην Πτολεμαΐδα με τον πρόεδρο, θέσαμε και εγώ προσωπικά έβαλα και κάποια ζητήματα, τα οποία μπορούμε να βρούμε λύση. Ποια είναι αυτά? Η κατασκευή της πρώτης μονάδος. Μόλις περιβαλλοντικές μελέτες που υπάρχουν δείχνουν ότι θα είναι μια σύγχρονη μονάδα. Εμείς ευελπιστούμε να γίνει. Απαιτούμε εμείς για την κατασκευή της πέμπτης μονάδας της Πτολεμαΐδας. Ναι. Απαιτούμε και σαν περιοχή την κατασκευή της δεύτερης μονάδας με τις καινούργιες τεχνολογίες, που ξέρετε πολύ καλά ότι υπάρχει μια κατακράτηση 99% της ρύπανσης και όλα αυτά. Ας έρθουμε σε ένα δεδομένο. Ο ΑΕΣ Μελίτης 1 είναι από τις πιο σύγχρονες μονάδες. Υπάρχει μεγάλη κατακράτηση διοξιδίου και όλα αυτά, γιατί τα γνωρίζετε κι εσείς. Θεωρείται σύγχρονη μονάδα, αρκεί να βελτιώσουμε το καύσιμο αυτής της μονάδος. Και υπάρχουν τρόποι για να βελτιωθεί αυτό το καύσιμο. Αν καταφέρουμε δηλαδή με παρεμβάσεις μικρές να βελτιώσουμε το καύσιμο των μονάδων μας, με παρεμβάσεις όπως ξέρω εγώ την αποθείωση του ΑΕΣ Αμυντέου ή και την επέκταση της αποθείωσης στον Άγιο Δημήτριο, μπορούμε να βελτιώσουμε αυτό το διοξίδιο που εκπέμπεται στην ατμόσφαιρα, έτσι ώστε να γίνουν σύγχρονες μονάδες ανταγωνιστικές με το ευρωπαϊκό δίκαιο. Θα δώσουμε τώρα το λόγο στην κυρία Σταύρου για να ολοκληρώσουμε αυτή την συζήτηση. Το δικό σας μήνυμα που θέλετε να στείλετε σήμερα, λίγο πριν πάει ο κόσμος και ρίξει την ψήφο του στην κάλπη. Γιατί έχουμε και αυτούς που είναι οι αναποφάσιστοι, που σύμφωνα και με τις δημοσκοπήσεις θα είναι αυτοί που θα κρίνουν τελικά το αποτέλεσμα. Έχουμε και αυτούς που θα απέχουν και δεν θα πάνε, που θα είναι μεγάλο πάλι το ποσοστό. Ποιο είναι το μήνυμα που στέλνετε εσείς σε όλους αυτούς? Το πρώτο μήνυμα είναι σε κάθε περίπτωση ο κόσμος να πάει να ψηφίσει. Η αποχή για μένα είναι σχεδόν συνενοχή. Είναι ότι αποδέχεσαι την κατάσταση την οποία διαμορφώνουν άλλοι για σένα. Είναι η πεμπτουσία της δημοκρατίας. Όταν οι ψηφοφορίες, πρέπει ο κόσμος να πάει να ψηφίσει, ανεξάρτητα από τα κόμματα και από τις καταβολές που έχει ο καθένας. Καλώ τον κόσμο να προσέλθει στις κάλπες και από εκεί και πέρα θα μιλήσω για το κίνημά μας. Ο κόσμος που είναι αυτή τη στιγμή προβληματισμένος μας λέει πως χάθηκε χρόνος. Χάθηκε χρόνος. Εγώ θα πω, από πότε δεν έχει νόημα το να αντιστεκόμαστε? Η αντίσταση θεωρείται χάσιμο χρόνου. Έτσι αντιστάθηκαν και οι πρόγονοί μας σε πάρα πολλά ζητήματα. Χάθηκε χρόνος σε εισαγωγικά γιατί πραγματικά διαπραγματευτήκαμε. Γιατί μέχρι τότε ήμασταν οι δακτυλοδεικτούμενοι της Ευρώπης. Έτσι είχε κατορθώσει η Γερμανία να μας βλέπουνε. Ήμασταν οι δακτυλοδεικτούμενοι της Ευρώπης. Τώρα δεν υπάρχει πλέον το ελληνικό πρόβλημα με τη διάσταση με την οποία υπήρχε. Με τους Έλληνες κολλημένους με την πλάτη στον τοίχο. Τώρα το πρόβλημα είναι ευρωπαϊκό. Έχει σκύψει η Ευρώπη, για να μην πω η φίλιος ολόκληρη πάνω στο ελληνικό πρόβλημα, και προσπαθεί να δώσει τη λύση. Είναι πάρα πολύ σημαντικά όλα όσα έχει καταφέρει η προηγούμενη κυβέρνηση, όσο και αν τα μέσα, ιδίως των Αθηνών, προσπαθούν να κρύψουν. Το γεγονός που είπε ο Χρήστος ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει αγγλικό δίκαιο, όλα είναι σε ευρωπαϊκό δίκαιο. Ακόμα το ΤΑΙΠΕΔ που εδρεύει στη χώρα μας και το 100% όλων όσων θα
πουληθούν μέσω του ΤΑΙΠΕΔ δεν θα πάνε στο χρέος, αλλά το 50% θα πάει στην ανάπτυξη, δείχνει την πρόθεση αυτής της κυβέρνησης, δείχνει την πρόθεση των ανεξάρτητων Ελλήνων. Δεν είναι τυχαίο ότι εμείς σαν κίνημα δεν επιλέξαμε πρώτο στο ψηφοδέλτιο επικρατείας κάποιο άτομο του κομματικού μας μηχανισμού. Βάλαμε εκεί μια νέα κοπέλα που έχει σαν στόχο ζωής την πάταξη της γραφειοκρατίας, της πάταξης της φοροδιαφυγής. Έχει ιδρύσει παίρνουν φαγγελάκι.gr, έχει κάνει πολύ μεγάλους αγώνες. Δεν είναι μόνο σημολογικό, είναι ουσιαστικό ότι το κίνημά μας άνοιξε τις πόρτες στους νέους ανθρώπους, άνοιξε τις πόρτες σε νέες ιδέες και προσπαθεί με κάθε τρόπο να φέρει την Ελλάδα μπροστά. Θέλω να μας εμπιστευτούν ξανά οι συμπολίτες μας για να ολοκληρώσουμε το έργο το οποίο αφήσαμε στη μέση και είμαι σίγουρη πως θα τα καταφέρουμε. Να σας ευχαριστήσω και τους δύο. Να συμπληρώσω μισό λεπτό, όχι παραπάνω. Να συνεχίσω από εκεί που σταμάτησε και η Κατερίνα και να πω ότι εμείς καλούμε τους νέους ανθρώπους. Τους νέους ανθρώπους οι οποίοι είναι το μέλλον αυτής της χώρας. Γνωρίζουμε ότι υπάρχει μια γενική απαξίωση του πολιτικού συστήματος. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Αλλά πρέπει σήμερα οι νέοι να πάρουν τα ενία της χώρας στα χέρια τους πλέον, γιατί αυτή είναι το μέλλον. Εμείς τους καλούμε να μας στηρίξουν, γιατί είμαστε ένα πατριωτικό κίνημα το οποίο εκφράζει και τη νεολαία και πιστεύουμε ότι έχουμε τους ίδιους στόχους και τις ίδιες ανησυχίες με αυτούς. Καλώ λοιπόν όλο τον κόσμο να μας στηρίξει, γιατί πιστεύουμε ότι πάνω απ' όλα για μας τουλάχιστον είναι η Ελλάδα. Να σας ευχαριστήσω και τους δύο πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Σας εύχομαι καλή συνέχεια στον αγώνα σας. Και εμείς ευχαριστούμε για το βήμα που μας δίνετε να εκφράσουμε τις απόψεις και τις απόψεις του κινήματός μας. Και έχουμε να τα πούμε και από Δευτέρα. Να είστε καλά. Πάντα στη διάθεσή μας. Μετά την ολοκλήρωση των αποτελεσμάτων. Σας ευχαριστώ. Θα είναι θετικά πάντως, να ξέρετε. Ευχαριστούμε πολύ.